Απόψε παρόντα, να μας βλέπει όλους και να καμαρώνει. Έφερα μία φωτογραφία του νιόπαντρος με τη μητέρα μου για να είναι μαζί μας. Αισθάνθηκα πάρα πολύ τυχερή που τον είχα πατέρα και εγώ και ο αδερφός μου, γιατί δεν ήταν μόνο ένας στοργικός πατέρας και σύζυγος τρυφερός με τη μητέρα μας, αλλά με εισήγαγε στον κόσμο της λογοτεχνίας, της ανάγνωσης, το μαγικό κόσμο των βιβλίων. Σε αυτόν χρωστάω όλα τα πράγματα τα οποία μου καθόρισαν τη ζωή μου. Η μόνη μου λύπη είναι ότι δεν μπόρεσα να διαβάσει κάποιο από τα δικά μου τα έργα, γιατί άρχισα να τα γράφω μετά το θάνατό του. Ίσως γιατί αισθανόμουν δέος μπροστά στον ίδιο, δεν ήθελα να με κρίνει. Ο άνθρωπος Καλογερόπουλος, ο δικαστής Καλογερόπουλος, ήταν δίκαιος, αγνός, σωστός. Γιατί έγινε έτσι? Γιατί πήρε καλές ρίζες, είχε καλές ρίζες και καλό χώμα που πλάστησε. Θα ήθελα να πω δύο λόγια, να τον αφήσω να μιλήσει ο ίδιος για τις πρώτες εμπειρίες του. Αν συμφωνείτε και δεν είσαστε κουρασμένοι, να σας διαβάσω κάτι που είχε γράψει μικρό για τις πρώτες αναμνήσεις του για το χωριό. Είναι προτιμότερο, σκέφτομαι, λέει, και χρήσιμο να γράψω κάποια αξιολόγια τις εμπειρίες της ζωής μου, ότι δεν πρέπει να αφήνουμε να χάνονται οι εποχές, τα γεγονότα, πρόσωπα, περιβάλλοντα και καταστάσεις που απέμεναν στη ψυχική και πνευματική μας υπόσταση βιώματα και καταρμένα, εξαγνισμένα, μετουσιωμένα. Γεννήθηκα πάνω από ένα καφενείο τη δεύτερη μέρα του Δεκέμβρη του 1907. Πρώτα άκουσα τη μελισσοβουή του καφενείου που σαν μουρμούρα έφτανε στα αυτιά μου διαπερνώντας το ταβάνι και το πάτωμα, και ύστερα είδα τον κόσμο που καθόταν στα τραπέζια του. Τις καθημερινές, ο κόσμος εκείνος ήταν ένα φυγιό, ένας συνεπαρμός που εισορμούσε στο καφενείο, προχωρούσε ως το τζάκι απέναντι στην είσοδο, παράγγελνε τον καφέ, το πασκόμηλο, το τσάι του, το ρούφαγε καυτό, κολυμπώντας στη σκουτέλα μια φετιασμένη αργονή ψωμιού, καπίνιζε ένα-δυο τσιγάρα και αμέσως επετιόταν έξω. Σε λίγο, εκείνοι που ήταν το πέρασμά τους κάλπαζαν, άλλοι για τον απάνω κάμπο, άλλοι για την κάτω περιφέρεια, να πάνε στις δουλειές στα χτήματά τους. Και το βραδάκι που γύριζαν, πάλι έρχονταν στο καφενείο, βιαστικοί τότε, αλλά λιγότερο, να πιούν τον καφέ, το κονιάκο, να στυλωθεί η καρδιά τους, να πάνε να πλαγιάσουν, γιατί την άλλη μέρα, κάθε άλλη μέρα που δεν ήταν γιορτή, τους περίμενε ο έργος. Το πρωί έφευγαν γεμάτοι ζωντάνια, ξέχυλοι από όρεξη για δουλειά, με πειράγματα, καλαπούρια, φωνές, διαταγές, παραγγέλματα, καμιά φορά με φοβέρες και βρισχές, κάθε αυλή, κάθε γειτονιά, κάθε σταυροδρόμι, κάθε δρόμος και ένα σμάρι από ανθρώπους, άντρες, γυναίκες, παιδιά και ζά, αλογογάιδωρα, μαρτίνια και σκυλιά που ξεκινούσαν με τα εργαλεία, τα προσφάγια και όλα τα χρειαζόμενα. Αυτός ήταν ο κόσμος που περνούσε μπρος από το καφενείο, χτισμένο στο στριγωνικό σταυροδρόμι με τη μικρή πλατεία. Τις Κυριακές και τις γιορτές, άλλο πράγμα. Όλοι περνούσαν, οικογένειες, και κατηφόριζαν στο δημόσιο δρόμο να πάνε στην εκκλησιά, στο κάτω μέρος του χωριού, μετά το τελευταίο σπίτι. Και όταν σχόλαζε η εκκλησιά, ανέβαιναν κάπως αργά επίσημα. Οι άντρες σταματούσαν στο καφενείο να πιούν τον καφέ τους, τα παιδιά σκόρπαγαν να αγοράσουν καραμέλες στα μαγαζιά και να παίξουν, και οι γυναίκες πήγαιναν στα σπίτια να μαγειρέψουν. Τελευταίος ερχόταν αργά ο Παπαγιώργης με τους επιτρόπους που καθόταν στο ίδιο τραπέζι, φέρνοντας μαζί τους ένα μεγάλο κομμάτι πρόσφορο, λειτουργιά, που τους φίλευε ο παπάς. Εκείνος μοιαζόταν να τραβήξει τον αργυλέ του και να καλεί τους ενορίτες να πληρώσουν τη χρονιάτικη συνδρομή της Εκκλησίας, δίνοντάς τους την ετοιμασμένη απόδειξη πληρωμής. Πόσοι δεν δυστροπούσαν, άλλοι από φτώχεια, άλλοι από τζαναμετιά, για τούτη τη συνδρομή. Από 25 δραχμές ο φτωχότερος, ως 40 ο καλύτερος του χωριού. Και ποιοι ήταν εκείνοι
άνθρωποι που εγώ πρωτογνώρισα, που με εντυπωσίασαν, κάποιοι γέροι με βενοδράκια, με ρούχινα γελέκα που σταύρωναν στο στήθος με θηλυκωτές κόπιτσες, με άσπρα φαρδομάνικα που κάμισαν, με γονατάρες που κατέληγαν σε βακετένια παπούτσια και καμιά φορά με κάφες από τραγόμαλο. Αυτοί οι άνθρωποι ήταν λίγοι, παππούδες, με γένια βαθουλωμένα, πρόσωπα που ένας-ένας έφερναν το πρωινό του. Ο Καραβατσό Γεωργάκης, που τον έβριζαν τα παιδιά γιοτή, ο Γερολίγκος, που τον είχε βάλει κοινότητα να ανάβει τα φανάρια στους δρόμους του χωριού, ο Γερολαγάκης, ο Βιαταριστήρης, ο Παναγωγιώργης που φούμερνε να γελέξω από το καφενεδάκι των παιδιών του Δημήτρη και του Παρασκευά, ο Κατσουλόχριστος, ο Στραβός, που όταν πλήρωνε τον καφέ του χάιδευε τη βεντάρα για να μην τον κοροϊδεύουν κάθε φορά και έλεγε «Φράγκο είναι τούτο ρε παιδί». Ο Κωνσταντονικόλας, ο Κουλοφώτης, ο Αδαμόπουλος, που διασκέδασε στο χωριό με τις απόκρισεις με τα μασκαριλίκια του, ο Αποστόλης ο Κάπος, ο Τσολοπανάγος και 2-3 άλλοι ακόμα. Ήσυχοι άνθρωποι, πρόβατα του Θεού, που από πεδαρέλια τζέχτηκαν τη σκληρή δουλειά. Τούτοι ξελόγγιασαν τον απάνω και τον κάτω κάμπο και τον φύτεψαν στα φύτες, που τώρα τις άφηναν καρτερές στα παιδιά τους. Τούτοι πονέσανε και κλάψανε σαν εφήτευαν και τις νύχτες πήγαιναν αγριοπίτσο παναρέοι με τις στάνες των κυριών και έτρωγαν τα τρυφερά βλαστάρια των θυμάτων και άντε τα ξαναφύτευαν τα άλλα από την αρχή. Τούτοι δούλεψαν μονιασμένοι όλο το χωριό και χτίσανε την εκκλησιά, το ξοφλήσι του Άγιου Νικόλα, πιο πάνω από την Απριλιονόρδα. Βάλανε και τον κάναλο της βρύσης που το νερό περνάει κάτω από την Άγια Τράπεζα. Τούτοι χτίσανε με πελεκητές πέτρες την κάτω βρύση με τους 2 ξέχυλους κάναλους που το νερό της τόσο χαρούμενο την ημέρα και τόσο σκεφτερό τη νύχτα βρόντα για σταμάτητα. Τούτοι βάλανε λεφτά και φέραν τον καλύτερο τεχνίτη που σκάλισε το μελίχρωμο τέμπλο της εκκλησιάς και στρώσαν τον άπεδό της με χρωματιστές πλάκες. Και είχαν σκοπό να φτιάξουν και καινούριο πέτρινο καπαναλιό στη θέση του παλιού χτισμένου με ξυλάμενο. Τούτοι φωνάξανε και ζητήσανε και έγινε και σχολείο των φιλέων και δεν έμεναν τα κορίτσια τους πούτσουρα πελέγητα σαν τις δικές τους γυναίκες και αδερφάδες. Στέριωσαν και το πανηγύρισαν για Παρασκευή στις 26 του Ιούλιου και μαζεύονται στο ξοφλήσι χτισμένο πάνω στο λόφο από όπου αποναντεύουν από Βορειά, Ανατολή μέχρι τον Νότο, το βουνό της Αγιάς και σε όλο τον κύκλο στον Βορειά, τον Νεόκαστρο και το λιμάνι του Ναβαρίνου και το Ιόνιο και όταν ο ουρανός είναι εξάστερος ύστερα από δυνατή βροχή φαίνονται και τα στροφάρια. 7 ζυγές όργανα παίζαν στη μικρή πλατεία τη μέρα εκείνη και χόρευαν και γλένταναν από τα απόγευμα στα ξημερώματα της άλλης μέρας. Εκεί έβλεπαν οι νέοι και οι νέες στο χορό, στο τραγούδι, στον περίπατο και γλάρωναν τα μάτια και στέλναν από το ένα χωριό στο άλλο προξενητάδες και παντρεύονταν και έρχονταν σόγαυροι στα σπίτια και μεγάλωναν το χωριό. Τούτοι οι παλιοί άνθρωποι που γεννήθηκαν μπρος πίσω στην ξετρώνηση του Όθωνα είχαν να ομολογάνε για την αναρχία εκείνων των ημερών. Αυτό ήταν το περιβάλλον που μεγάλωσε ο πατέρας μου. Αυτό το χωριό και την πατρίδα του ποτέ δεν τα εγκατέλειψε. Όλη του τη ζωή ήταν εδώ πάντα. Τα καλοκαίρια η χαρά του και η χαρά μας όλων ήταν να πηγαίνουμε στο φυράκι, να κάθεται στο καφενείο, να μιλάει με όλους, να έρχονται όλοι να τον συμβουλεύονται, να τους δίνει τη συμβουλή του με την καρδιά του μέσα. Και μία ανάμνηση και μία κουβέντα πάνω σε αυτό που είπε ο κύριος Κόλλιας, ότι στους χαλεπούς καιρούς που περνάμε πρέπει να έχουμε πάντα μπροστά μας όχι τα προβλήματα μόνο τα οικονομικά που μας καταπνίγουν, να μην ξεχνάμε το πνεύμα. Μέσα στην κατοχή, όταν είμαστε στη Σπάρτη, το 1943, ο πατέρας μου και όλοι μας είχαν βάλει περιορισμό στην κυκλοφορία. Μπορούσαμε να κυκλοφορούμε τις τελευταίες μέρες της γερμανικής κατοχής 1 ώρα μόνο το πρωί. Τις άλλες ώρες μέναμε μέσα κλεισμένοι. Τότε, λέει ο πατέρας μου, ανακάλυψε όλη την παγκόσμια λογοτεχνία. Είχε την τύχη να έχει κάποιο φίλο που είχε βιβλία και του δάνειζε και τότε έγραψε τα βιβλία όπως είπατε εσείς. Λοιπόν, μέσα από την βαριά την ατμόσφαιρα των τελευταίων ημερών της κατοχής μπόρεσε να δημιουργήσει και να αποδώσει το πνευματικό του έργο. Έτσι θέλω να τον θυμάμαι πάντα.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα μήνυμα ελπίδας ήταν τα τελευταία λόγια της κυρίας Τσαμαντού για την εποχή που ζούμε και για το τι πρέπει να κάνουμε. Ευχαριστούμε όλους εσάς που μοιραστήκατε αυτή την υπέροχη βραδιά μαζί μας. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι και το επόμενο καλοκαίρι ο Δήμος Τριφυλίας και η κοινοφιλής επιχείρηση θα συνεχίσουν αυτές τις λογοτεχνικές βραδιές, γιατί πιστεύουμε ότι στα αλήθεια αξίζει τον κόπο να προβάλλουμε και να γνωρίσουμε στους συμπολίτες μας το έργο συμπολιτών μας, οι οποίοι έχουν το μέγεθος ενός λογοτέχνη, όπως οι λογοτέχνες που διαβάζουμε στην καθημερινότητα στα σχολεία μας, απλά δεν τους γνωρίζουμε. Σας ευχαριστώ όλους που ήσασταν απόψε εδώ.